Γεια σας. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για την vegan διατροφή ή και τη vegetarian διατροφή και θα σας πω για τις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ των δύο, όπως επίσης για τις ιδιότητές τους και για το πόσο σωστά σχεδιασμένες πρέπει να είναι για να μην αποκομίσουμε προβλήματα υγείας από αυτή τη διαδικασία. Είναι μια τάση της εποχής μας η οποία είναι απόλυτα σεβαστή, αλλά θα πρέπει να είναι σωστά σχεδιασμένη. Και δεν πρέπει να είναι σωστά σχεδιασμένη μόνο τον άνθρωπο που αποφασίζει ξαφνικά να γίνει vegan. Θα πρέπει να είναι σωστά σχεδιασμένη από έναν ειδικό. Θα πρέπει να έχει πάει σε έναν διαιτολόγο, να του έχει καλύψει τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να τρέφεται σε σχέση με τις γευστικές του τάσεις, τον τρόπο ζωής του, την καθημερινότητά του, το πώς κατανέμει τα γεύματά του, ώστε να καλύψει όλες τις ανάγκες, γιατί καλύπτονται όλες οι ανάγκες, αλλά για να καλυφθούν όλες οι ανάγκες θα πρέπει να γίνει κάτι εξειδικευμένο πραγματικά. Αν μιλάμε για την πλήρως vegan διατροφή, δηλαδή μια διατροφή χωρίς καθόλου ζωικά προϊόντα, μα καθόλου τίποτα ζωικό, είναι μια διατροφή η οποία στηρίζεται στα λαχανικά, στα φρούτα, στα όσπρια, στα δημητριακά, στους σκληρούς καρπούς, στους σπόρους, σε όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα τα οποία μας δημιουργούν μια τάση να αποφεύγουμε διάφορα πράγματα, νοσήματα, καρδιαγγειακά και 1002 άλλα πράγματα, και δεν θα έλεγα ότι είναι καθόλου μια διατροφή η οποία δεν πρέπει να την ακολουθεί κάποιος, αν σχεδιαστεί, επαναλαμβάνω, σωστά. Και θα σας εξηγήσω στην πορεία τι θα πει σχεδιαστεί σωστά, αφού δεν τρώμε κανένα ζωικό προϊόν. Η vegetarian διατροφή είναι μια διατροφή που θα μπορούσε να χωριστεί σε διάφορους παράγοντες. Στην lacto-ovo-vegetarian, γάλακτο-αυγοχορτοφαγία δηλαδή, τρώμε ζωικά προϊόντα, γάλα και γαλακτοκομικά προϊόντα, αυγό και όλα τα άλλα προϊόντα με τα οποία τρέφονται οι vegan. Αυτή είναι μια πιο πλήρης διατροφή και αν το δούμε επιστημονικά θα έλεγα ότι είναι μια διατροφή που θα μπορούσαμε να ενθαρρύνουμε να κάνει ο καθένας. Ειδικά αν κάποιοι βάζουν και ψάρι θα ήταν τέλεια, αλλά αν δεν βάζουν ψάρι και τρώνε γαλακτό αυγό χορτοφαγία, θεωρώ ότι δεν θα τους λείψει τίποτα. Βέβαια και αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να μάθουν πώς θα σχεδιάσουν τη διατροφή τους, ώστε να μην έχουν ελλείψεις κάποιων θρεπτικών στοιχείων. Τώρα, ποιες είναι οι ανάγκες των vegans? Εδώ πρέπει να το επικεντρώσουμε ως εξής. Ξέρετε, όλα τα προϊόντα που σας είπα, όλα τα τρόφιμα που σας είπα που καλύπτουν τη διατροφή των vegan είναι εξαιρετικά μεν. Απ' την άλλη όμως υπάρχουν κάποιες ελλείψεις για βασικά δομικά υλικά και κάποια άλλα εχνοστοιχεία, βιταμίνες και μέταλλα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να συζητήσουμε για την υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για τον άνθρωπο. Δεν μπορείς χωρίς υψηλή βιολογική αξίας πρωτεΐνες, θα υφίστασε συνεχή καταβολισμό, το οποίο βιολογικά σημαίνει γύρας. Άρα πρέπει να μάθουμε πώς θα συνδυάζουμε τις φυτικές μορφές των πρωτεϊνών, έτσι ώστε να καλύψουν τις ανάγκες μας σε πρωτεΐνες. Δεν είναι εύκολο, γιατί η περιεκτικότητα της πρωτεΐνης σε όλα τα φυτικά προϊόντα είναι μικρή και φυσικά αυτές οι πρωτεΐνες μόνες τους δεν είναι πλήρεις, δηλαδή δεν περιέχουν όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα. Αν πάρουμε την πρωτεΐνη από ρύζι ή την πρωτεΐνη από βρώμη ή την πρωτεΐνη από καλαμπόκι, όλες αυτές είναι αποδεκτές πρωτεΐνες, παρόλα αυτά δεν περιέχουν όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα και πρέπει να γίνει μια μίξη αυτών των πρωτεϊνών, δηλαδή μια μίξη πρωτεϊνών που έχουν λίγο αρακά, λίγο καλαμπόκι, λίγο ρύζι, λίγο τοφού ή μια μορφή σόγιας, όλα αυτά για να καλύψουν το φάσμα των αμινοξέων που απαιτείται για να είναι πιο αφομοιώσιμη η πρωτεΐνη και φυσικά για να καλύψει όλες τις ανάγκες μας σε πρωτεΐνη. Είναι δύσκολο να καλύψουμε τις πλήρες ανάγκες μας σε πρωτεΐνη, ειδικά αν γυμναζόμαστε με τη vegan διατροφή, αλλά είναι εφικτό απόλυτα αν όλα σχεδιαστούν σωστά. Τώρα, αν πάμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο, στην πρόσληψη του αιμικού σιδήρου. Θέλω να σας πω ότι ο αιμικός σίδηρος είναι ο δυσθενικός σίδηρος, ο οποίος είναι αφομοιώσιμος σίδηρος, δηλαδή ένας σίδηρος ο οποίος έχει την πολυτέλεια να αφομοιωθεί από τον ανθρώπινο οργανισμό και δυστυχώς δεν περιέχεται στα vegan προϊόντα. Όμως, έχει βρεθεί ερευνητικά ότι οι άνθρωποι που τρέφονται με vegan διατροφή δεν παρουσιάζουν πολλές φορές ελλείψεις σιδήρου, παρότι παίρνουν μικρές ποσότητες, γιατί αυξάνει η βιοδιαθεσιμότητα του οργανισμού. Δηλαδή ο οργανισμός και μικρές ποσότητες να βρει, προσπαθεί να τις αποταμιεύσει πιο εύκολα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ο κίνδυνος να αποκτήσουμε ανεμία, εάν δεν έχουμε σωστά σχεδιασμένη τη διατροφή μας. Τώρα, όσον αφορά άλλα πράγματα όπως η βιταμίνη B12, η οποία ξέρετε, είναι υπεύθυνη για πάρα πολλά πράγματα, από την αιμοποίηση, τη δημιουργία δηλαδή αιμοσφαιρίων, μέχρι την αναδόμηση του DNA, από την εγκεφαλική λειτουργία έως τη μετάδοση των νευρικών ερεθισμάτων. Και αυτή βρίσκεται μόνο σε ζωικές τροφές
και εδώ θα πρέπει να το δουν οι vegans σε συνδυασμό με τον διαιτολόγο τους ή τον γιατρό τους για να τους καλύψει την ανάγκη τους σε αυτά τα προϊόντα. Όπως επίσης και ο ψευδάργυρος, που είναι άλλο ιχνοστοιχείο το οποίο δεν μπορεί να έχετε τόσο πολύ στα φυτικά προϊόντα, όπως σαφώς το ασβέστιο, εφόσον δεν είναι πλήρως vegan ο άλλος, δεν παίρνει ψηλές ποσότητες ασβεστιού, παίρνει ασβέστιο, υπάρχει ασβέστιο στα φυτικά προϊόντα, απλώς πρέπει να βρει την ποσότητα που πρέπει να παίρνει από αυτά τα προϊόντα για να καλύψει τις ανάγκες του, και σε βιταμίνη D που είναι πολύ σημαντική. Σήμερα και είναι της μόδας η έλλειψη βιταμίνης D και έχουμε δυστυχώς μια χώρα γεμάτη στον ήλιο με ηλιοφάνεια τρελή, αλλά παρόλα αυτά ένα πολύ μεγάλο μέρος των Ελλήνων δεν παρουσιάζει πληρότητα σε βιταμίνη D. Τώρα, οι vegan πρωτεΐνες είναι εφάμιλες, μπορώ να σας πω, ορισμένες vegan πρωτεΐνες είναι εφάμιλες ίσως και καλύτερες από όλες τις ζωικές πρωτεΐνες. Αν μιλήσουμε για την απομονωθήσα πρωτεΐνη από σόγια, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για μια πρωτεΐνη πλήρη σε αμινοξέα, πληρότατη σε αμινοξέα, μια πρωτεΐνη με όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα, μια πρωτεΐνη πλήρως αφομοιώσιμη. Θα σας πω χαρακτηριστικά ότι μια πρωτεΐνη αξιολογείται από τον δείκτη PDCAAS, δηλαδή Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score. Αυτό που ακούγεται κινέζικο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί βαθμολογεί μια πρωτεΐνη με άριστα το 1. Λοιπόν, η πρωτεΐνη από σόγια σκοράρει κοντά στο 1. Συνεπώς είναι μια πλήρης πρωτεΐνη που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από τους vegans για να καλύψουν τις ανάγκες τους σε πρωτεΐνη και να πάρουν όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα, χωρίς να παίρνουν και μεγάλη ποσότητα θερμίδων, γιατί οι μίξεις άλλων πρωτεΐνων θα αυξήσουν και πολλές φορές τις θερμίδες που προσλαμβάνουν και τους υδατάνθρακες, γιατί έχουν και μεγάλη περιεκτικότητα οι φυτικές πρωτεΐνες σε υδατάνθρακες. Τα προϊόντα λοιπόν της Herbalife, για να φτάσουμε και στο διατάφτα, πρώτον, το μεγαλύτερο μέρος των προϊόντων της Herbalife δεν περιέχει ζωικά στοιχεία. Κανένα ζωικό στοιχείο. Δεύτερον, η Φόρμουλα 1 είναι μια πρωτεΐνη που βασικό της συστατικό είναι η απομονωθήσα πρωτεΐνη από σόγια. Οπότε η πρωτεΐνη έχει υψηλότατη βιολογική αξία και σκοράρει πάρα πολύ ψηλά στο δείκτη PDCAAS. Επίσης, φυσικά είναι ένα εξαιρετικό υποκατάστατο γεύματος που δεν περιέχει κανένα ζωικό προϊόν. Άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί από οποιονδήποτε vegan ή vegetarian, αντίστοιχα. Και ταυτόχρονα θα πρέπει να σας πω ότι υπάρχει και ένα άλλο ακόμα προϊόν, το PDM, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό προϊόν, πρωτεϊνικό προϊόν, το οποίο έχει μικρή περιεκτικότητα σε υδατάνθρακα και πολύ μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες, και είναι ένα προϊόν το οποίο και αυτό είναι σχεδιασμένο με πρωτεΐνη από σόγια, οπότε η διαθεσιμότητα της πρωτεΐνης και η βιολογική της αξία είναι εφάμιλη των ζωικών προϊόντων, οπότε μπορούμε να καλύψουμε πλήρως μια vegan διατροφή και όσον αφορά τα επίπεδα της πρωτεΐνης, αλλά και όσον αφορά τα επίπεδα των άλλων στοιχείων που σας είπα, γιατί η Φόρμουλα 1 και το PDM, αλλά κυρίως η Φόρμουλα 1, περιέχει από όλες τις βιταμίνες και τα μέταλλα που απαιτούνται για μια πλήρως vegan διατροφή. Άρα, όσοι αποφασίζετε να γίνετε vegans, ακολουθήστε τις επιταγές της σύγχρονης έρευνας, συμβουλευτείτε έναν ειδικό, χρησιμοποιείτε συμπληρώματα της Herbalife που είναι πλήρως vegan προϊόντα, και νομίζω ότι δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα στην πληρότητα των θρεπτικών στοιχείων που απαιτούνται για να είστε υγιείς και καλά.